Στα μέσα του Γενάρη που μας πέρασε, έφυγε από κοντά μας η Μάντο Οικονομίδου στα 86 της χρόνια. Όταν κάποιος μιλάει για τη Μάντο, μιλάει κυρίως για τη μεγάλη νομισματολόγο που κατάφερε με το πείσμα της και τη μεγάλη της θέληση να μεταφέρει στο Ηλίου Μέλαθρον την νομισματική συλλογή του Εθνικού Αρχαιολογικού Μουσείου, της οποίας ήταν διευθύντρια 30 χρόνια, από το 1964 μέχρι το 1994. Έτσι, η Μάντο πέτυχε δύο σημαντικά πράγματα: να αξιοποιήσει την πλούσια νομισματική συλλογή, δημιουργώντας ένα σύγχρονο μουσείο πρότυπο, και ταυτόχρονα να ξαναδώσει ζωή στο παλιό μέγαρο με τις πλούσιες διακοσμήσεις, αφού το Ηλίου Μέλαθρον, το παλατάκι του ιερίκου Σλίμαν, ήταν έργο του Σάξονα αρχιτέκτονα Έρνεστ Τσίλερ, που ομόρφινε την Αθήνα. Όμως τα ενδιαφέροντα της Μάντος δεν εξαντλούνται στο νομισματικό μουσείο. Μετά το γάμο της με το Λόντο Οικονομίδη, το Λόντο της, μοιήθηκε στο νεότερο ελληνικό πολιτισμό με έναν τρόπο μοναδικό. Ο Λόντος ήταν γεννημένος συλλέκτης, παθιασμένος με ένστικτο και αγάπη για το ωραίο. Συνέλεγε όλα τα σχετικά, ελληνικές φορεσιές, κοσμήματα, όπλα, κωνσταντινοπολίτικα, φουρφουρένια και γυαλιά. Το διαμέρισμά του στην πολυκατοικία επί της οδού Χέιδεν 30, χτισμένη με πολυμεράκι στη δεκαετία του 1930 από τον Δημήτρη Πικιόνη και τον μαθητή του Νίκο Μητσάκη, αποτελούσε ένα μικρό λαογραφικό μουσείο. Κάποιες φορές η Μάντο ένιωθε το περιβάλλον να την καταπιέζει. «Ο Λόντος μου ήταν συλλέκτης, εγώ όχι», θα πει αργότερα η Μάντο. Ο Λόντος, εκτός από όλα αυτά λαϊκής τέχνης, ελάτρευε και τα γυαλιά τα φυσικά. Ίσως κι εγώ να ήμουν μια αφορμή που είχα πάει στην οδό Νηφαίστου προ πολλών ετών και με 20 δραχμές είχα φέρει στο σπίτι ένα ραντιστηράκι, όπου έρχεται με ένα τεράστιο πακέτο, πολύ μεγάλο. Και τελικά άνοιγε το κουτί και βγήκε ένα πουλί κακομούτσουνο, ένα απίθανο, σπανιότατο μυρωδοχείο που υπάρχουν μόνο 7 στον κόσμο, όπου εμείς βλέπουμε αυτό το φοβερό πουλί και τα χάσαμε. Το μότο της ήταν ότι οι συλλογές του συζύγου της δεν ανήκαν μόνο σε εκείνη, αλλά σε όλους. Μετά τον πρόωρο θάνατο του Λόντου, η Μάντο δώρισε τις συλλογές τους στο Μουσείο Μπενάκη, στο Μουσείο Ελληνικής Λαϊκής Τέχνης, στην Εθνική Πινακοθήκη, στο Λαογραφικό Μουσείο Κορίνθου και στο Ιστορικό Λαογραφικό Μουσείο του Μεγάλου Χωριού στην Ευρυτανία, όπου μάλιστα δημιουργήθηκε ειδική αίθουσα με το όνομα του Λόντου Οικονομίδη. Τελευταία, χάρισε στο Μουσείο του Πελοποννησιακού Λαογραφικού Ιδρύματος της φίλης της Νανάς Παπαντονίου και το πανέμορφο νηφικό της, ένα κομψοτέχνημα του Τσούχλου. Άλλωστε, όλα αυτά τα κουβαλούσε πάντα στη μνήμη της και στην καρδιά της.